Στον τελευταίο ομιλητή αυτού του session, τον κύριο Μπέρμπεϊ από τη Γενική Κλινική, να μας παρουσιάσει το περιστατικό του. Καλημέρα και από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή και ιδιαίτερα τον προηγούμενο διευθυντή μου, τον κύριο Ζαρίφη, για την πρόσκληση. Η δικιά μου παρουσίαση θα είναι λίγο διαφορετική από τις προηγούμενες, να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους προηγούμενους ομιλητές για τα περιστατικά τους. Θα μιλήσουμε όμως για κάτι λίγο διαφορετικό, για τη δύναμη της φυσιολογίας στο να μπορέσει να κατευθύνει τις στεφανιαίες επεμβάσεις. Επιγραμματικά θα μιλήσουμε για το τι είναι το FFR, θα περιγράψουμε πώς η φυσιολογία μπορεί να καθοδηγήσει τη συντριπτική πλειοψηφία των στεφανιών επεμβάσεων. Θα πούμε πού η φυσιολογία δεν αρκεί από μόνη της και θα έχουμε και 3 περιστατικά τα οποία κάναμε στο εργαστήριο και νομίζω είναι καλά παραδείγματα τα οποία αντιμετωπίζουμε πολύ συχνά. Ενώ τέλος θα αναφερθώ σε κάποια tips and tricks και σε λάθη που γίνονται καθημερινά σε εργαστήρια και έτσι δεν έχουμε μετρήσεις σωστές. Λοιπόν, αρχικά, τι είναι το FFR? Το FFR, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι ένας λόγος της υπεραιμικής ροής σε μια αρτηρία η οποία έχει στένωση προς την υποθετική ροή, αν αυτή η αρτηρία ήταν φυσιολογική. Είναι λοιπόν ένας λόγος ροών, είναι ένας λόγος πιέσεων. Αυτό προκύπτει από το νόμο του Ωμ. Γνωρίζουμε λοιπόν ότι η ροή σχετίζεται με τη διαφορά πιέσεων και τις αντιστάσεις. Απλοποιημένα λοιπόν, το FFR είναι ένας λόγος μεταξύ του PD προς το PA σε κατάσταση απόλυτης υπεραιμίας, μέγιστης υπεραιμίας. Λοιπόν, επιγραμματικά λίγο, το FFR εισήχθη από τον Νίκο Πέλς και τον μέντορά μου, τον Dr. De Bruyn, το 1993. Το 1996 έγινε το πρώτο validation με την δημοσίευση στο New England Journal of Medicine, ενώ ακολούθησαν το 2001, το 9 και το 12 οι πιο σημαντικές μελέτες, η DEFER, η FAME1 και η FAME2, έχοντας φτάσει πλέον σε δείκτες μη υπεραιμικούς και τόσο το FFR όσο και οι μη υπεραιμικοί δείκτες πλέον αποτελούν κομμάτι των συστάσεων τόσο της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας όσο και της Αμερικάνικης. Ας περάσουμε λοιπόν στα περιστατικά. Το πρώτο περιστατικό πρόκειται για έναν άντρα 61 ετών με CCS Class 3, με ένα ιστορικό ζαχαρόδος διαβήτη, υπέρτασης και δυσλιπιδεμίας. Ο καρδιολόγος του έκανε μια αξονική στεφανογραφία, η οποία ανέδειξε με 3 βαθμούς στενώσης σε όλα τα αγγεία. Οπότε έφτασε στο εργαστήριο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τη δεξιά στεφαναία αρτηρία, ένα μικρό αγγείο χωρίς κριτικές αλλοιώσεις, ενώ εδώ βλέπουμε το αριστερό σύστημα. Αν προσέξετε στην δεξιά εικόνα, στο LED μετά τον πρόσθετο κατιόντα κλάδο υπάρχουν διαδοχικές με 3 βαθμούς στενώσης, διάχυτη νόσος, μια με 3 βαθμούς στένωση στον διαγώνιο κλάδο, ενώ στο αποτμήμα της περισπομένης υπάρχει επίσης μια με 3 προς σοβαρού βαθμού στένωση. Έχουμε λοιπόν multivessel disease με 3 βαθμούς στενώσης, οπότε εδώ η φυσιολογία μπορεί να μας βοηθήσει. Αποφασίσαμε να κάνουμε έλεγχο όλων των στενώσεων, όπως προκύπτει και από τις συστάσεις της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας με FFR. Θα μπορούσε να γίνει επίσης με IFR ή με QFR. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τις μετρήσεις. Η πρώτη μέτρηση έγινε στο αποτμήμα της περισπόμενης. Έχουμε ένα FFR θετικό για ισχαιμία 0,75, ενώ όπως πάντα κάνουμε προχωρήσαμε σε ένα pullback με σταθερή υπεραιμία. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχει ένα focal gradient στο ύψος της στένωσης, το οποίο είναι ενδεικτικό για τη σοβαρότητα της στένωσης. Στη συνέχεια βάλαμε το σύρμα στο διαγώνιο. Όπως αναμενόταν, το FFR ήταν αρνητικό για ισχαιμία 0,88, ενώ τέλος κάναμε FFR στον LAD με μία τιμή οριακά θετική για ισχαιμία 0,79.
Κοιτάξτε όμως το pullback. Στο pullback δεν βλέπουμε κάποιο συγκεκριμένο focal gradient. Υπάρχει ένα diffuse pattern ενδεικτικό διάχυτης νόσου. Αποφασίσαμε λοιπόν να θεραπεύσουμε την στένωση στην περισπόμενη με αγκιοπλαστική, ενώ ο LAD αποφασίσαμε να τον αντιμετωπίσουμε συντηρητικά με φαρμακευτική αγωγή. Για την ιστορία ο ασθενής είναι ασυμπτωματικός, πηγαίνει πολύ καλά. Το δεύτερο περιστατικό είναι ένας 49χρονος ασθενής με περιφερική αρτηριακή νόσο και άτυπα σταθμικά ενοχλήματα. Έκανε ένα τεστ κόπος το οποίο ήταν θετικό, οπότε έφτασε στο εργαστήριο. Βλέπετε μια δεξιά στεφανιαία αρτηρία η οποία έχει διαδοχικές με 3 βαθμούς στενώσεις στο δεύτερο τριτημόριο. Από το αριστερό σύστημα βλέπουμε μια στένωση σοβαρού βαθμού στον LAD, ενώ αν προσέξετε λίγο καλύτερα στην αριστερή εικόνα, το στόμιο του left main υπάρχει μια υποψία ότι υπάρχει και εκεί στένωση. Πώς προσεγγίσαμε λοιπόν το περιστατικό? Αρχικά αποφασίσαμε να κάνουμε μέτρηση της δεξιάς στεφανιαίας αρτηρίας για να δούμε την σημαντικότητα των στενώσεων με FFR. Εδώ βλέπουμε το FFR από τη δεξιά στεφανιαία αρτηρία, όπως αναμενόταν ήταν αρνητικό, 0,89. Και μιας και είχαμε ανοιχτό το σύρμα, αποφασίσαμε... Και μιας και το σύρμα ήταν ανοιχτό, αποφασίσαμε να τοποθετήσουμε το σύρμα στο distal της περισπόμενης για να εκτιμήσουμε την στένωση στο left main. Εδώ βλέπουμε λοιπόν το FFR. Το FFR ήταν αρνητικό για ισχυμία 0,82 με ένα gradient το οποίο ήταν εντελώς focal. Τώρα δεν μπορείτε να το καταλάβετε, αλλά εμείς που το κάναμε ήταν ακριβώς στην έκφυση του στελέχους. Άρα πήραμε μια πληροφορία ότι εκεί πέρα υπάρχει κάποια μορφή στένωση. Βέβαια, είναι σημαντικό να πούμε ότι δεν αρκεί ο φυσιολογικός έλεγχος σε αυτές τις περιπτώσεις, δηλαδή όταν υπάρχει στένωση στο στέλεχος και συνυπάρχουν στενώσεις και στα υπόλοιπα αγκία, δεν αρκεί το FFR, η φυσιολογία, για να μας δώσει την απάντηση στο πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε αυτές τις στενώσεις. Οπότε, ξανά σύμφωνα με τις οδηγίες, αποφασίσαμε να ελέγξουμε το στέλεχος με imaging, προχωρήσαμε σε IVUS, το οποίο επιβεβαίωσε τη στένωση στον LAD, η οποία ήταν ένα MLA κάτω του 3 και ένα MLA στο στέλεχος 5,8. Αποφασίσαμε λοιπόν να κάνουμε αγκιοπλαστική στον πρόσθετο κατιόντα. Βλέπετε τις προδιατάσεις στον πρόσθετο κατιόντα με non-compliant μπαλόνια, επίσης το στέλεχος. Προωθήθηκε και τοποθετήθηκε ένα μακρύ stent 50 χιλιοστά με minimal protrusion στην αορτή. Εδώ βλέπετε το τελικό αγκιογραφικό αποτέλεσμα, το οποίο ήταν πολύ ικανοποιητικό, το οποίο ελέγχθηκε επίσης και με το IVUS. Πάμε και στο τελευταίο περιστατικό. Ένας 52χρονος ασθενής με άτυπα θωρακικά ενοχλήματα, υπέρταση, δυσλιπιδεμία. Ο καρδιολόγος του έκανε ένα σπινθυρογράφημα, το οποίο ήταν θετικό για ισχαιμία. Έφτασε λοιπόν και αυτό στο εργαστήριο. Εδώ βλέπουμε τη δεξιά στεφανιαία αρτηρία. Βλέπουμε είναι ένα αγκείο εκτατικό, χωρίς σοβαρές στενώσεις, ίσως μια επίου βαθμού στένωση στο εγγύς. Και εδώ βλέπουμε το αριστερό σύστημα, ομοίως, μεγάλα αγκεία, εκτατικά. Παρατηρούμε μια εντυπωσιακά αργή ροή στον πρόσθετο κατιόντα. Και σε αυτή την περίπτωση αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε τη φυσιολογία. Βάλαμε λοιπόν ένα σύρμα στον πρόσθετο κατιόντα για να εκτιμήσουμε τόσο το FFR, το οποίο ήταν αρνητικό όπως αναμενόταν, αλλά να κάνουμε και έναν έλεγχο στη μικροκυκλοφορία. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, το IMR είναι εντυπωσιακά αυξημένο, είναι 47 με ένα CFR 4,4. Έχουμε λοιπόν σοβαρή μικραγκιακή νόσο. Θα μου πείτε ότι ίσως το αντιλαμβανόμασταν, γιατί βλέπουμε μια τόσο έντονα αργή ροή. Όμως η αργή ροή δεν σημαίνει απαραίτητα δυσλειτουργία στη μικραγκιακή κυκλοφορία.
Οπότε, για να μπορέσουμε να τεκμηριώσουμε τη μικραγγειακή δυσλειτουργία, οφείλουμε να κάνουμε τις μετρήσεις και να το αποδείξουμε. Να πω λίγο επιγραμματικά 2-3 πραγματάκια τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν και είναι πολύ σημαντικά στο εργαστήριο, γιατί είναι πολλά μικρά πράγματα όταν μιλάμε για φυσιολογία, τα οποία πρέπει να κάνουμε σωστά, ούτως ώστε να έχουμε μετρήσεις οι οποίες είναι σωστές. Ξεκινάμε λοιπόν με το ύψος του transducer. Ξέρουμε λοιπόν ότι το ύψος πρέπει να είναι, όπως βλέπουμε και στην εικόνα, στο ύψος του ασθενούς. Αυτό πρέπει να το ελέγχει ο τεχνολόγος, αλλά και εμείς πρέπει να έχουμε το νου μας. Το equalization είναι κάτι το οποίο οφείλουμε να το κάνουμε σωστά. Γνωρίζουμε ότι το σημείο στο οποίο βρίσκεται ο σένσορας είναι περίπου 2 χιλιοστά από το radio pack του wire, οπότε όταν κάνουμε το equalization οφείλουμε αυτό να το λαμβάνουμε υπόψη μας. Πρέπει να είναι στο equalization να είμαστε στο 1. Επίσης, όταν κάνουμε το equalization οφείλουμε να φερούμε το needle να γίνεται σταθερά equalization, η μέτρηση να γίνεται επίσης με το needle να είναι εκτός του Y connector. Όσον αφορά το drift, που είναι κάτι που συχνά αντιμετωπίζουμε στη διάρκεια των μετρήσεων, οφείλουμε να το αναγνωρίζουμε. Αν υπάρχει drift και είναι σημαντικό, οφείλουμε να επαναλαμβάνουμε την εξέταση. Τώρα, όσον αφορά τους οδηγούς καθετήρες, υπάρχει συχνά η ερώτηση αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε guiding catheter 5, 6, 7 friends. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Ιδανικά όμως επιλέγουμε καθετήρα 6 friends, το οποίο δεν είναι πολύ στενοτικό στην έκφυση των αγκίων. Επιλέγουμε καθετήρες χωρίς side holes, γιατί οι side holes μπορούν να μας δώσουν λανθασμένες μετρήσεις. Ενώ ένα σημαντικό ακόμη φαινόμενο είναι το φαινόμενο του ακόρντεον. Οφείλουμε να το αναγνωρίζουμε, να καταλαβαίνουμε ότι η μέτρηση έχει επηρεαστεί ειδικά σε αγκία με έντονες ελικώσεις από αυτό το φαινόμενο και είτε να φέρνουμε το σένσορα πιο εγκύτερα του σημείου που δημιουργείται το ακόρντεον ή εν πάση περιπτώσει να το λαμβάνουμε υπόψη στην απόφαση. Οφείλουμε λοιπόν να τα αναγνωρίζουμε τα λάθη, να τα διορθώνουμε για να έχουμε σωστές μετρήσεις. Συμπερασματικά, το FFR μπορεί να μας καθοδηγήσει στην επαναγκίωση σε μετρίου βαθμούς στενώσης, παίζει ένα σημαντικό ρόλο σε πολυαγκιακούς ασθενείς, μπορεί να μας βοηθήσει στο να καθορίσουμε μια σωστή στρατηγική. Σε νόσο left main μπορεί να μας παρέχει πληροφορίες, όμως συχνά δεν αρκούν οι πληροφορίες αυτές. Χρειαζόμαστε σταθερή υπερεμία, είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να έχουμε σωστές μετρήσεις. Τα pullbacks είναι επίσης σημαντικά, καθώς μας δίνουν πληροφορίες για το είδος της νόσου, αν είναι focal ή diffuse. Η χρήση του microvascular assessment μπορεί να λειτουργήσει συμπληρωματικά με το FFR σε μετρίου βαθμού στενώσης και συμπτωματικούς ασθενείς, ενώ τα λάθη πρέπει να αναγνωρίζονται και να αποφεύγονται. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια κύριε Μπέρμπεϊ. Ο κύριος Χαραλαμπίδης να σχολιάσει. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμητική πρόσκληση. Κύριε Μπέρμπεϊ, πάρα πολύ ωραία η παρουσίασή σας. Μου άρεσε πάρα πολύ που περιγράψατε και πώς γίνεται σωστά το FFR. Υποθέτω ότι στο κέντρο σας δεν έχετε δυνατότητα για AFR, που είναι πάρα πολύ σημαντικό επίσης για αν γίνει κάτι λάθος να μπορούμε να το τσεκάρουμε, να το διπλοτσεκάρουμε. Το σχόλιο μου είναι όσον αφορά την πρώτη περίπτωση, το λάθος στο FFR για τον πρόσθετο κατιόντα, που δεν μου φάνηκε, να πω την αλήθεια, σημαντική η στένωση και όντως τελικά αποδείχτηκε. Συνήθως πριν εφαρμόσετε το FFR, φλασάρετε καθόλου για να φύγει τελείως το σκιαστικό, γιατί και αυτό παίζει ρόλο στις λάθος μετρήσεις, δεν το αναφέρατε.
Και μετά στην δεύτερη περίπτωση, όσον αφορά τη σημαντικότητα του στελέχους, το σχόλιο μου είναι ότι ευτυχώς που κάνετε το IVUS, γιατί όντως, ας πούμε, δεν θα το βρίσκαμε. Το IVUS υπερέχει, εννοείται, στο στέλεχος, δεν είναι το FFR πολύ συχνά έτσι παθογνωμικό, οπότε κάνατε καλά που εφαρμόσετε το IVUS, γιατί αλλιώς θα το χάνατε. Πολύ εύστοχες παρατηρήσεις σας. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι του στελέχους, όπως είπαμε, είχαμε ανοιχτό το FFR, το είχαμε για να ελέγξουμε την δεξιά και κάποιος είπε την ιδέα, δεν ελέγχουμε λίγο και το στέλεχος να δούμε τι θα δούμε. Και ήταν εντυπωσιακό το gradient, το πόσο focal ήταν το gradient σε εκείνο το σημείο. Δηλαδή δεν θα στεκόμασταν τόσο πολύ στο να πάρουμε την απόφαση με τη φυσιολογία, απλά πήραμε μια εικόνα το πόσο σημαντικό ήταν το gradient εκεί. Οπότε μετά μπήκαμε στη διαδικασία ίσως πιο εύκολα στο να ελέγξουμε το στέλεχος. Γιατί οφείλω να ομολογήσω ότι παρότι φαινόταν αγκιογραφικά μια στένωση της τάξης του 30-40%, δεν είχαμε ούτε ventricularization, δεν είχαμε άλλες ενδείξεις έτσι που να μας δείχνουν τόσο πολύ ότι είναι σημαντική η στένωση. Οπότε εντυπωσιαστήκαμε και από το τρόπο που είχαμε το gradient στο pullback, αλλά και μετά από το αποτέλεσμα στο IVUS. Όσον αφορά το αν φλασάρουμε ή όχι, ναι, συνήθως ελέγχουμε ότι έχουμε φλασάρει. Εν πάση περιπτώσει, εμείς μετράμε πάντα με IV αδενοσύνη, η οποία προκαλεί σταθερή υπερεμία, την θέλουμε τη σταθερή υπερεμία και τη χρειαζόμαστε επίσης για να έχουμε σταθερά pullbacks. Δεν ξέρω, και κάτι, όχι, μια χαρά, και το MLA, αν θυμάστε πόσο ήταν μετά στο στέλεχος, γιατί δεν μας το αναφέρατε. Εννοείται μετά το stent. Αν το ελέγξατε. Ναι, το ελέγξαμε, απλά δεν το έχω πρόχειρο. Μάλιστα. Ωραία. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Ένα σχόλιο ερώτηση θέλω να κάνω. Με αφορμή το πρώτο περιστατικό με την αξονική στεφανιογραφία, σωστά. Ναι. Και επειδή το βλέπουμε όλο και πιο συχνά στην κλινική πράξη, είχα την ευκαιρία να ασχοληθώ με το FFR όταν ήμουν στο εξωτερικό το 1998 και έκανα μια εσωτερική μελέτη τότε, επειδή πολλοί από τους ασθενείς είχαν κάνει και σπινθυρογράφημα μυοκαρδίου και μετά προχωρήσαν στο FFR. Είχα διαπιστώσει ότι υπήρχε συσχέτιση και νομίζω υπάρχουν και μελέτες τέτοιες που το έχουν συσχετίσει. Και το ερώτημα είναι το εξής. Σε ασθενείς που κάνουν απεικόνηση αξονική στεφανιογραφία και υπάρχουν ενδιάμεσες βλάβες, είναι πιο σωστό να προχωρήσει κανείς σε στεφανιογραφία με εκτίμηση με φυσιολογική εκτίμηση των βλαβών ή καλύτερα να προχωρήσει σε ένα μη επεμβατικό τεστ, stress echo ή σπινθυρογράφημα και από εκεί να πάρει τις πληροφορίες στη συνέχεια και να μείνει η στεφανιογραφία για το τελικό στάδιο. Λοιπόν, αυτή νομίζω είναι πολύ σημαντική ερώτηση, η οποία είναι καθημερινά την αντιμετωπίζουμε όλοι οι καρδιολόγοι. Έχουμε μια αξονική με μετρίου βαθμού στενώσης. Τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Νομίζω είναι λίγο εξατομικευμένο, αλλά η δικιά μου, η προσωπική μου, το πώς βλέπω το θέμα είναι ότι εξαρτάται το τι δείχνουν. Δηλαδή, είναι διαφορετικό να έχουμε μια μετρίου βαθμού στένωση στο εγγύς LAD και διαφορετικό να έχουμε μια μετρίου βαθμού στένωση σε ένα διαγώνιο. Δηλαδή, στις περιπτώσεις όπου είναι μια μη επικρατούσα περισπομένη ή ένας διαγώνιος, πιο εύκολα θα έλεγα κάνει ο ασθενής έναν έλεγχο ισχαιμίας μη επεμβατικό και μετά θα κρίνουμε αν θα φτάσει στο εργαστήριο. Αλλά αν η στένωση είναι μια μετρίου βαθμού στένωση στον πρόσθετο κατιόντα, στον εγγύς πρόσθετο κατιόντα, θα έλεγα ότι πρέπει να έρθει στο εργαστήριο, να έχουμε μια εικόνα, γιατί μπορεί να μην είναι 50%, να είναι 70%, και αν χρειαστεί να ελέγξουμε με φυσιολογία, που είναι και το golden standard εντός του εργαστηρίου. Και αν χρειαστεί, να παρέμβουμε κατευθείαν. Εγώ την απάντηση μου βέβαια στην απάντηση. Εγώ πιστεύω το πιο σωστό είναι όλοι αυτοί οι ασθενείς που έχουμε την υποψία ότι μπορεί να είναι οι βλάβες σοβαρές, να κάνουν ένα μη επεμβατικό τεστ και μετά ανάλογα να προχωρήσουν και στη στεφανιογραφία με πιθανή μελέτη με FFR, αν είναι πολυαγκιακή η νόσος και είναι δύσκολο εκεί να δώσουμε σαφή στοιχεία με ένα μη επεμβατικό τεστ για τις περιοχές που πάσχουν ή, όπως είπατε και εσείς, είναι μια ιδιαίτερη περιοχή της βλάβης που καλό είναι να αξιολογηθεί πιο άμεσα.
ένα σχόλιο. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν πολύ ωραία η παρουσίαση και κυρίως γιατί μας έδειξε για την φυσιολογία που μπαίνει όλο και περισσότερο. Έχει μπει πλέον και στα guidelines σε πολύ ψηλά επίπεδα για να μπορέσουμε να τη χρησιμοποιήσουμε και μας δείξετε και την τεχνική, το οποίο επίσης είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για αυτούς που ξεκινάνε να τα χρησιμοποιούν, να χρησιμοποιούν αυτές τις... Να πούμε ένα τρίκ μόνο πάλι, ότι εκεί που είπατε ότι πρέπει να γίνει το equalization, πού πρέπει να γίνει, στην περίπτωση που είχατε το στέλεχος, να πούμε σε αυτούς που δεν είναι εξοικειωμένοι ότι θα πρέπει να γίνεται μέσα στον καθετήρα είτε έξω από τον καθετήρα, χωρίς το engagement του καθετήρα. Στην αορτή δηλαδή, για να έχεις ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Και να μείνω στην παρατήρηση για το IFR, ότι ειδικά σε ασθενείς που έχουμε πολλαπλές βλάβες, υπάρχει πλέον άλλο ένα εργαλείο, το IFR με το co-registration, το οποίο αυτό που περιγράψατε, ότι βλέπουμε τη focal βλάβη και τα λοιπά, μας δίνει πάρα πολύ καλές πληροφορίες όταν γίνει και μπορούμε να ξέρουμε πού ακριβώς και τι θα είναι η βελτίωση που θα έχουμε. Δηλαδή, κάνοντας το co-registration σωστά τεχνικά, και όλα αυτά σημαίνουν ότι πρέπει να έχουν γίνει πάρα πολύ καλά τεχνικά, αλλιώς το αποτέλεσμα είναι αναξιόπιστο. Βλέπεις το σημείο και τη βελτίωση που έχεις, πόσο θα ήταν αυτή η βελτίωση. Δηλαδή, αν πήγαινες να διορθώσεις εκεί που θα διορθώσεις, θα μπορούσες να στα δώσει αυτά. Οι πληροφορίες είναι εντυπωσιακές. Και νομίζω ότι επίσης μας έρχονται όλο και περισσότερες τεχνικές που πιθανότητα να είναι και μη επεμβατικές σε λίγο, μόνο με τις πληροφορίες από την εικόνα, είτε τη στεφανιογραφική, είτε της αξονικής στεφανιογραφίας που θα μας δώσουν αυτές. Δηλαδή, θα ζήσουμε, η φυσιολογία μπαίνει στη ζωή μας και μας λύνει προβλήματα. Αυτό ήθελα να παρατηρήσω. Κάποιο άλλο σχόλιο, ερώτηση? Συγχαρητήρια κύριε Μπέρμπεϊ. Προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί ως μη ειδικός ήταν πάρα πολύ διδακτικό. Να κάνω μια ερώτηση στο πρώτο περιστατικό και εγώ με την αξονική. Είδαμε ότι ήταν έντονα συμπτωματικός. Κανάντια Class 3 είπατε στην αρχή. Χωρίς να πειράξετε τον πρόστιο κατιόντα, διορθώνοντας μόνο τη βλάβη στην περισπόμενη, ο ασθενής ήταν συμπτωματικός. Τελείως ασυμπτωματικός. Κάνατε κάποια άλλη απεικόνηση, κάποιο stress echo ή κάποιο σπιθυρογράφημα για να δούμε ότι αν ήταν και απεικονιστικά χωρίς ισχυμία? Κοιτάξτε, αυτό είναι πολύ πρόσφατα. Η επέμβαση είναι πολύ πρόσφατα. Τώρα, εμείς έχουμε το feedback από τον καρδιολόγο του ότι με εντατικοποίηση της φαρμακευτικής αγωγής ο ασθενής είναι ασυμπτωματικός. Δεν νομίζω ότι έχει γίνει κάποια απεικόνηση, αλλά θα έχει ενδιαφέρον να γίνει μετά από ένα εξάμηνο ίσως. Γιατί μόνο η περισπόμενη να είναι Canadian Class 3 και είναι λίγο παράξενο αυτό. Αν δεν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση, να κλείσουμε το τόσο ενδιαφέρον session, να ευχαριστήσουμε όλους τους ομιλητές, τους σχολιαστές και όλους εσάς βέβαια που ήσασταν παρόντες.